να πούν. Αυτή είναι η γενιά τους και αυτή είναι και εμείς στην ηλικία τους, αυτό θα κάναμε. Δηλαδή, εννοείται, εμβρασμό γίνεται αυτό. Όταν γίνεται εμβρασμό, σωστά καμωμένο εμβρασμό. Δηλαδή, το εμβρασμό είναι πάντα εμβρασμό. Εκ των υστέρων το τοποθετείς. Επειδή πάντως να ξαναβάλω την ιστορική προοπτική, εσύ συνδέοντας αυτά τα γεγονότα με την ιστορία και με τα άπλυτα κάπως της ιστορίας, εν μέρη τα εξηγείς κιόλας, δηλαδή εν μέρη δίνεις και ένα βάθος πάνω σε ποιο έδαφος πατήσαν και αυτά τα γεγονότα. Υπάρχει και μια άποψη, συμπληρωματική ενδεχομένως, την οποία εγώ έτσι έχω συζητήσει προς τώρα με ψυχιάτρους, ψυχαναλυτές κτλ., που ρίχνουν μεγάλη ευθύνη στους γονείς αυτών των παιδιών, ότι υπήρξαν γονείς οι οποίοι δεν βάλαν κανόνες και νόμους στο σπίτι και τα παιδιά αυτά έχουν μία εντύπωση ότι τα θέλουν όλα δικά τους πολύ γρήγορα. Δεν θέλω να μπω σε αυτή τη συζήτηση, δεν μου αρέσουν οι ψυχαναλυτικές προσεγγίσεις σε κοινωνικά φαινόμενα, αλλά θα μπορούσα να πω πολύ απλά, γιατί η κοινωνία είχε βάλει κανόνες, που κάνει τώρα την έξυπνη και σηκώνει το δαχτυλάκι της και παριστάνει κάτι. Υπήρχαν δηλαδή κοινωνικοί κανόνες που ήταν αυστηροί και είχαν τοποθετήσει συμπεριφορές, αυτό ήταν και η οικογένεια δημιούργησε το πρόβλημα. Μου φαίνεται λίγο έολο. Απόψε δεν έχουμε φίλους, λοιπόν. Είναι η ατάκα που ακούγεται στην τελευταία πράξη του βιβλίου σου. Τι σημαίνει για σένα αυτή η φράση? Αυτή η φράση νομίζω ότι λέγεται την ώρα που καίγεται η φιλοσοφική και πιστεύω ότι διατρέχει ουσιαστικά και τα τρία αυτά νήματα της ιστορίας. Συμβαίνει η ιστορία, έτσι όπως το είπαμε, πέφτει πάνω μας αναγκάζει, διαλύει τη ζωή μας ή τέλος πάντων μας αναγκάζει να διαλέξουμε, να πάρουμε πλευρά, να έχουμε στάση, δοκιμάζει τα πάντα, δοκιμάζει τη θεωρία στην πράξη, οπότε εκεί δοκιμάζονται και οι ανθρώπινες σχέσεις. Και το απόψε δεν έχουμε φίλους, πιστεύω ότι διατρέχει αυτές τις τρεις περιόδους και αρκετούς από τους ήρωες, οι οποίοι παίρνουν τις αποφάσεις τους, σε σχέση και με αυτό. Με το αν έχουν φίλους, αν θεωρούν ότι έχουν φίλους, αν πιστεύουν ότι πρέπει να σταθούν στους φίλους τους και αν θεωρούν ότι είναι μόνοι τους ή όχι σε αυτόν τον κόσμο. Και αναλόγως συμπεριφέρουν. Έχεις χρησιμοποιήσει, τελευταία ερώτηση, το γνωστό εμβατήριο «Η Ελλάδα ποτέ δεν πεθαίνει» και τα λοιπά, σαν τίτλους στα κεφάλαιά σου. Το πήγαινε μπρος της ιστορίας. Καταρχάς, η Ελλάδα, κατά τη γνώμη σου, είναι κάτι που μπορεί και να πεθαίνει, ή και τι είναι η Ελλάδα? Τι είναι η πατρίδα μας, ναι. Μην είναι η κάμπη. Ποια είναι μια απάντηση μιας σαραντάρας, ακούγεται? Να πω ότι το εμβατήριο το έβαζα από το YouTube καθημερινά, όταν δηλαδή ήταν αυτό που με έφτιαχνε, για να πω στη συγγραφή, ήταν το τρίκ μου το συγγραφικό. Το χρησιμοποίησα γιατί μου οργάνωσε πάρα πολύ, μου βοήθησε πάρα πολύ συγγραφικά να μου οργανώσει τη δομή. Οπότε οι στίχοι του με βοήθησαν να σχολιάσω αφηγηματικά κάθε φορά, την κάθε περίοδο. Και νομίζω ότι είναι ένα εμβατήριο που ακριβώς επειδή καλεί όλη την εικόνα, σε οποιαδήποτε γενιά, όλη την εικόνα του τι φέρουμε για την Ελλάδα σε συγκεκριμένες στιγμές, μπορεί να λειτουργήσει σε μια μεγάλη αφήγηση, σχολιάζοντας αυτή την ιστορία. Δεν θα πω στον πειρασμό να πω τι για μένα η Ελλάδα. Όχι, είναι ο τόπος που ζω. Αυτό. Με όλα τα αντικρώμενα αισθήματα που έχει κανείς και τα πολύ δικά του πράγματα. Έτσι. Είμαστε άνθρωποι που έχουμε ζήσει μέσα σε οικογένεια, έχουμε συγκατοικήσει με ανθρώπους και ξέρουμε ότι με τους πιο κοντινούς μας ανθρώπους λέγονται οι πιο βαριές κουβέντες. Οκ, είπα ότι θα είναι τελευταία ερώτηση, θα κάνω άλλη μία λίγο πιο συγγραφική, ας την πούμε έτσι.
δεν έχεις ακριβώς έναν κεντρικό ήρωα στο βιβλίο σου. Ήθελα να είναι τοιχογραφία, ήθελα να είναι δηλαδή πολλοί ήρωες, να υπάρχει ένα δίκτυ προσώπων. Η ερώτησή μου είναι, καταλαβαίνω και θέλω να απαντήσει συνολικά, παρότι ένα-δύο πρόσωπα νομίζω ξεχωρίζουν, τουλάχιστον δύο, ίσως και τρία, δεν φοβήθηκες ότι η έλλειψη ενός ήρωα που ξεχωρίζει διακριτά από τους άλλους μπορεί να δυσκολέψει τον αναγνώστη? Ή δεν σκέφτεσαι τέτοια πράγματα καθόλου? Τι μπορεί να δυσκολέψει τον αναγνώστη? Ναι, δεν σκέφτομαι. Αυτό που κάθε φορά νομίζω ότι η αφήγηση, δηλαδή η ίδια η ιστορία, καλεί τη φωνή της και την δομή της, τον τρόπο της αφήγησης. Αυτή ήταν μια ιστορία που υπέβαλε η ίδια διαφορετικές φωνές και ήρωες οι οποίοι έρχονταν σε επαφή μεταξύ τους. Αν ξεχώριζα έναν, δεν θα ήταν αυτό το βιβλίο. Δηλαδή το ίδιο το βιβλίο υποβάλλει το ρυθμό του, τη φωνή του και τον πώς χειρίζεται κανείς τα πρόσωπα, νομίζω, στο συγγραφέα. Δηλαδή, θεωρώ ότι ο συγγραφέας πρέπει να έχει καλό αυτή και να φουγκράζεται πιο πολύ, παρά να επιβάλλει. Υπήρχε συγγραφικό σχέδιο, το οποίο κατά περίοδους το εγκατέλειπα και άκουγα και το αναδημόρφωνα. Εσύ υπάρχει κάποιο πρόσωπο με το οποίο νιώθεις πιο κοντά ή κρατάς τις αποστάσεις από όλα, σε αυτό το βιβλίο? Υπάρχει μια πολύ ωραία τάκα που την έχει πει ένας συγγραφέας και εμένα μου πηγαίνει πολύ. Λέει ότι ο συγγραφέας δεν υποδίεται τους ήρωές του, τους ενσαρκώνεται. Είναι σαν να φοράει το κρέας, τα κόκαλά τους και να... αυτό νιώθω εγώ όταν γράφω. Δηλαδή, κάθε φορά είμαι κάθε ήρωας. Δεν μοιράζω συμπάθειες ή αντιπάθειες, ούτε νιώθω ότι κάποιος είναι πιο κοντά σε μένα από ότι κάποιος άλλος. Οπότε λειτουργεί αυτό, η ενσάρκωση, που το βρίσκω πολύ γοητευτικό πράγμα, πάρα πολύ γοητευτικό. Είναι ίσως από τα ωραίτερα πράγματα της συγγραφικής διαδικασίας. Ωραία. Τελειώνοντας να πω, και αν θες το σχολιάζεις και εσύ, είναι περισσότερο και σε μια δική μου δήλωση, άποψη, είναι ότι χαίρομαι πολύ που συγγραφείς ηλικιακά της γενιάς μου, γιατί ο όρος γενιά είναι πια λίγο ύποπτος. Έχουν αρχίσει και βγάζουν βιβλία τα οποία είναι βιβλία άποψης και για την ιστορία και για την σύγχρονη ελληνική πραγματικότητα. Έχουν βγει ήδη 4-5 τέτοια βιβλία, έτσι, κατά τη γνώμη μου, και κάνουν, πιστεύω, τη διαφορά, διότι φέρνουν, όπως κάθε ηλικία, ένα διαφορετικό μάτι πάνω στα πράγματα. Και αυτό το είδα στο βιβλίο σου. Είδα μια φρεσκάδα, είδα μια άλλη σχέση με τις ιδεολογίες.